Ραδιοφωνία SBS, ελληνικό πρόγραμμα φίλες και φίλοι. Στο μικρόφωνο μαζί σας με την επιμέλεια και παρουσίαση του επόμενου θέματος είναι ο Θέμης Καλός. Εδώ και μερικές εβδομάδες, αγαπητοί ακροατές, στις εγκαταστάσεις του Προεδρικού Μεγάρου στην Αθήνα υπάρχει έκθεση φωτογραφιών, στις οποίες φωτογραφίες απεικονίζονται οι Εύζωνες. Οι φωτογραφίες που εκτίθενται ανήκουν στον Ελληνοαυστραλό φωτογράφο Νίκο Μπουρδανιώτη ή αλλιώς Νίκ Μπορντό, όπως είναι γνωστός στο αγγλόφωνο κοινό. Τον Νίκο Μπουρδανιώτη, αλλά και τον Γιώργο Καραντώνη, που είναι ο διευθυντής της έκθεσης, τους προσκαλέσαμε να είναι σήμερα μαζί μας για να συζητήσουμε κυρίως για αυτή την έκθεση. Αγαπητέ Νίκο, αγαπητέ Γιώργο, σας ευχαριστούμε και τους δυο που ήρθατε στη ραδιοφωνία SBS για να έχουμε αυτή την συνομιλία. Εμείς Θέμη, σας ευχαριστούμε. Σας υπερευχαριστούμε για την τιμή αυτή. Λοιπόν, Γιώργο, μιας και έχεις την επιμέλεια της έκθεσης, ναι, που τα εγγένειά της του Προεδρικό Μέγαρο γίνανε 19 Δεκεμβρίου, ναι, αλλά είχε προηγηθεί μια ανάλογη έκθεση όπου ήσουν και εσύ στην Αθήνα. Να ξεκινήσω λοιπόν με εσένα και μετά να περάσω στο φωτογράφο μας, σε αυτή την περίπτωση τον Νίκο. Τι είναι αυτή η έκθεση? Πρώτα απ' όλα ήθελα να πω ότι είμαστε υπερήφανοι που προσκληθήκαμε από τον κύριο Νικόλαο Ρούσο, ο σχεδιαστής του Πολεμικού Μουσείου της Αθήνας, υπό την αιγίδα της πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, την κυρία Κατερίνα Σακελαροπούλου. Το έργο αυτό γεννήθηκε στο πλαίσιο του επίσημου εθνικού προγράμματος για τον εορτασμό των 200 χρόνων το 2021 υπό την αιγίδα της Αρχιεπισκοπής της Ελληνικής Ορθόδοξης Εκκλησίας στην Αυστραλία και τον σεβασμιότατο Αρχιεπίσκοπο κύριο Μακάριο. Αυτή η φωτογραφική έκθεση παρουσιάζει πρόσβαση σε όλους τους χώρους που ποτέ δεν έχουν ξαναδεί την άποψη της ελληνικής προεδρικής φρουράς, όπως τους έχει βγάλει φωτογραφίες ο κύριος Νίκος Μπουρδανιώτης. Η συλλογή Ευζώνων του Νίκου Μπουρδανιώτη συλλαμβάνει και απεικονίζει τους Εύζωνες σε ένα πραγματικά αξιοθαύμαστο φως. Ο Νίκος προσκλήθηκε ως επίσημος φωτογράφος των Ευζώνων το 2016 στην Αυστραλία και επειδή έκανε τόσο υπέροχη δουλειά στο να συλλάβει τους Εύζωνες στο πιο καλύτερο και δυνατό φως, του προσφέρθηκε μια πρόσκληση για να τους φωτογραφίσει στην Ελλάδα για αρχαιακούς σκοπούς. Τώρα, με την ευλογία του πρώην επικεφαλής της φρουράς, τον κύριο Γιώργο Μπεσίρη, και τον αντισυνταγματάρχα, τον κύριο Ηλία Καρμύρη, ο Νίκος αποφάσισε με μεγάλη πείρα από την ομάδα του, την οικογένειά του, εγώ μαζί φυσικά, και με την υποστήριξη της αγαπημένης του συζύγου, η Ειρήνη, αποφάσισε για να προχωρήσουμε σε αυτή την έκθεση, σε αυτό το έργο. Αν μπορώ να βοηθήσω κι εγώ λίγο, ναι, επειδή ξέρω τουλάχιστον το σκέλος του Νίκου που φωτογραφίζει οι Εύζωνες. Όλα ξεκίνησαν όταν ήρθαν οι Εύζωνες εδώ στην Αυστραλία πριν από 8-10 χρόνια, δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα, και είχε συνεργαστεί τότε με την ελληνική λέσχη του Σίδνεϊ. Ναι. Οι Εύζωνες είχαν παρελάσει, νομίζω ήταν επέτειος Άντζακ, είχαν λάβει μέρος, και εκεί ξεκίνησε η όλη σχέση του Νίκου με τις φωτογραφίες και τους Εύζωνες. Και αναφέρθηκες τώρα, είπες όμως και το Πολεμικό Μουσείο, το οποίο μας πάει λίγο πίσω από τον Δεκέμβρη του 2023, ναι, αρκετούς μήνες πριν, το Μάρτιο του 2023, ναι, είχατε πάει και οι δυο σας στην Αθήνα, διότι είχε γίνει έκθεση στο Πολεμικό Μουσείο των Αθηνών. Μπράβο. Και απλώς για να συνοψίσω, είπες πως όλο αυτό το έργο εντάχθηκε επισήμως και υπό την αιγίδα της Προεδρίας της Ελληνικής Δημοκρατίας στις εκδηλώσεις για τα 200 χρόνια από την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης του 1821, που θυμόμαστε πόσο αυτές οι εκδηλώσεις είχαν ταλαιπωρηθεί από τον κορονοϊό. Ναι. Μας έδωσες λοιπόν ένα καλό περίγραμμα της έκθεσης. Νίκο, τι τίτλο έδωσες εσύ στην έκθεση? What title did you give to the exhibition, και γιατί βέβαια? In Athens, it was the Evzons collection by Nick Bordanotis. That was the title. We kept the same title as we had here in Australia.
with that, we had the blessings of, like George said, the President of Greece, and it was at the Athens War Museum for 2 weeks. That was back in March. For the 25th of March celebrations. Yeah, but this exhibition now in December 2023? It's basically it was the exact same exhibition that we had back in March. But at a different place. Correct. We donated it to the presidency. They reconstructed, the Athens War Museum reconstructed the whole exhibition inside the headquarters of the Evzones, which is the garrison. The whole team from the Athens War Museum came and reconstructed the whole lot just for the president to be there to view it. Άρα λοιπόν, για να το πω εγώ, η ίδια η έκθεση που ήταν στο Πολεμικό Μουσείο, Identical. Εσείς την κάνατε, αν κατάλαβα καλά αυτό που είπες, δωρεά. Την δωρήσατε στο Προεδρικό Μέγαρο και φιλοξενείται η έκθεση εκεί που στεγάζεται η Προεδρική Φρουρά. Ναι. Εκεί λοιπόν είναι αναρτημένη και εκεί ήρθε η πρόεδρος της Δημοκρατίας τον Δεκέμβριο του 2023, η κυρία Σακελαροπούλου, την οποία βέβαια εσύ συνάντησες. Είχες την ευκαιρία να την ξεναγήσεις, να μιλήσεις μαζί της. Ναι, για 1 ώρα. Για 1 ώρα. Τι της είπες λοιπόν και τι σου είπε και αυτή, αν σου είπε κάτι έτσι που σημάδεψε την σχέση σας εκεί, τη συνομιλία σας. When she arrived, the first thing I made it clear to her that Australia loves her. I congratulated her to being the first female president Greece has had. And then I went on to say how much we admire her from Australia and how people speak highly of her in Australia. Then I went on and explained to her that the exhibition that was donated to the presidency was from the community of Australia. It wasn't just my exhibition. It wasn't my gift to you. It was Australia's, the Greek diaspora's gift to the presidency. And I mentioned, I was very specific on that, how it's just not me. It was us. And how the love of Greece we have here in Australia, in Greece, and it's shown here in the photos. And that's how it started. After the formalities... Να πω μόνο μερικά πράγματα για να τα αποδώσω στα ελληνικά. Της είπες βασικά για την αγάπη για την Ελλάδα που υπάρχει εδώ στην Αυστραλία, κυρίως βέβαια από εμάς τους Ελληνοαυστραλούς. Της είπες και της ίδιας πόσο αγαπητή είναι εδώ, της εξέφρασες αυτή την τοποθέτησή σου. Και μετά υπήρχαν κάποιες ομιλίες. Τι ακριβώς έγινε? So then, after the formalities, we had all the media of Greece there, capturing the moment. I walked around with her to all 27 photos, and a few photos which caught her eye, I spoke why the photo happened, the feelings, and while I was there. And as you know, my photos are art. It's all art. And I was explaining to her in the photo what it means to be, what the whole essence of the photo was, and what it means to me and to Greece and to everybody. So there was about 2 particular photos that Πριν πεις αυτό, να πούμε για τις 2 φωτογραφίες, απλώς μας εξήγησες ότι είναι 27 φωτογραφίες και είχες την ευκαιρία να ξεναγήσεις την πρόεδρο της Δημοκρατίας σε κάθε μία από αυτές τις φωτογραφίες και να τις εξηγήσεις ακριβώς τις συνθήκες υπό τις οποίες τις φωτογράφησες, να τις μιλήσεις για την τέχνη της κάθε φωτογραφίας, το τόνισες αυτό, ότι κάνεις τέχνη, καθώς και τα συναισθήματα που κατά τη γνώμη σου απορρέουν από την φωτογραφία όταν τη βλέπει ο επισκέπτης. Μας είπες λοιπόν για 2 συγκεκριμένες φωτογραφίες. There was one particular photo of the Evzones at the Acropolis. The sun was in a position. She just kept on staring at it, and I mentioned to her, my photos are just not normal. They seem to capture the essence of the universe. I said, things happen in my photos that don't happen again. And I captured the Sunday prior to the exhibition at the Garrison, an amazing photo of a rainbow. And coming over at the Acropolis with the Evzones there, the rainbow just appeared. No one's ever seen the rainbow before.
I captured it in a way that no one's ever seen. And I said, I took an amazing photo on Sunday. She goes, oh, wow. Anyway, we moved on to the next photo was the Apollo, Kissed by Apollo photo of the Evsoners coming out of the temple of Apollo's. And she just stood there and watched it. And she looked at it and she goes, it's like, and I said, looking for a window. She goes, yeah. Anyway. Ο Νίκος περιγράφει την αίσθηση της υπερηφάνειας που ένιωσε ως επιτομή της λέξης φιλότιμου, που όπως ξέρουμε δεν υπάρχει καμία μετάφραση αυτής της λέξης σε άλλη γλώσσα. Πρέπει να είσαι πραγματικά Έλληνας για να το καταλάβεις και για να το νιώθεις. Αυτό που λες ήταν που ένιωσε ο Νίκος, κάτι που δεν περιγράφεται με λόγια, και προσπαθούσε τώρα να εξηγήσει στην κυρία Σακελαροπούλου τα αισθήματα που ένιωσε ως φωτογράφος. Εγώ αυτό που κατάλαβα είναι ότι της μιλούσε για μια φωτογραφία που έβγαλε στην Ακρόπολη με τους Εύζωνες, γιατί πρέπει να το πούμε αυτό, ότι μετά από τις φωτογραφίες που είχε τραβήξει εδώ στην Αυστραλία προσκλήθηκε στην Αθήνα για να φωτογραφίσει εκεί τους Εύζωνες, και έτσι ο φακός του βρέθηκε να είναι στην Ακρόπολη, που πηγαίνει άγημα της Προεδρικής Φρουράς κτλ. Και της εξηγούσε με το αττικό φως, τον αττικό ήλιο, πώς ακριβώς συνέβη. Δεν ξέρω εάν ήμουν σωστός, για ποιον ναό μιλούσε προηγουμένως. Μιλούσε για τον ναό του Απόλλωνα. Πού? Στην αίθουσα της... is it Apollo's temple? It is. Coming into the Acropolis. Into the Parthenon. Όταν πας προς τον Παρθενώνα, δεν πρέπει να πάμε μέσα... Ρωτάω τις λεπτομέρειες γιατί δεν είμαι 100% σίγουρος. Αυτός ο ναός εκεί είναι ο ναός του Απόλλωνα. Μάλιστα. Ωραία. Ήθελες να προσθέσεις κάτι άλλο, Νίκο? You wanted to add something else? Yeah, well, after we went around and I explained the meaning of the photos and what it means for someone outside of Greece photographing these photos that no one's seen before, and the feelings that we've got. And I explained to her the diaspora in Australia, we hold our culture more than any other Greeks around the world. And they all agree, even in Greece. We love Greece more than anybody around the world. And they acknowledge that and they know that. And after I went through and showed her all the photos, and I sat down with her for about 25 minutes, one-on-one. There were people in the room. I gifted her my book. She very much appreciated it. But she kept on looking at my book, seeing more photos. And she goes, there's more photos. I go, yeah, there's more photos. And the love that she showed of someone was just, for me, it was something... Εισέπραξες λοιπόν αγάπη από την πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας στη συνάντηση που είχες μαζί της. Like it was a lot of logistics to get there, all for that one moment for the president to be there, and she left with ένα καρδιά like of. Έμεινε πολύ ικανοποιημένη, let's put it this in simple, και συγκινημένη. With a smile on her face. Λοιπόν, αυτή η έκθεση τώρα που θα είναι εκεί στη Φρουρά, την Προεδρική Φρουρά, θα είναι για πάντα εκεί. Και στο Παλάτι. Υπάρχουν και φωτογραφίες που είναι μέσα στο Παλάτι, δεν έχουμε πια στην Ελλάδα. Παλάτι λεγόταν παλιά κάποτε, τώρα λέγεται Προεδρικό Μέγαρο. Ναι, στο Μέγαρο δηλαδή. Ναι. Υπάρχουν και σε άλλα σημεία του Προεδρικού Μεγάρου που είναι οι φωτογραφίες. Ναι. Μάλιστα. Και θα είναι εκεί μόνιμα λοιπόν. Μόνιμα. Έτσι. Λοιπόν. Δεν ξέρω, Γιώργο, αν είναι κάτι άλλο που πρέπει να πούμε για όλη αυτή την ιστορία. Θέλω να πω κιόλας ότι, και νομίζω είναι σημαντικό να σημειωθεί ότι, όπως ξέρετε, για να πραγματοποιηθεί ένα έργο σαν κι αυτό πρέπει να υπάρχουν λεφτά. Σίγουρα. Και πολλή δουλειά μάλιστα. Οι σημαντικότεροι χορηγοί και συνεσφέροντες αυτής της έκθεσης ήταν η Καλυμνιακή Αδελφότητα της Νέας Νότιας Ουαλίας, ο Κυφυραϊκός Σύνδεσμος Αυστραλίας, το Nicholas Anthony Aroni Trust, το St. Basil's Homes in New South Wales and ACT, η Ελληνική Ορθόδοξη Κοινότητα και Εκκλησία της Καμπέρας, η εταιρεία μου γνωστή ως ImageSmart, εντάξει,
και η μεγαλύτερη ελληνική ιστοσελίδα ειδήσεων στην Αυστραλία που ονομάζεται Great City Times. I said Canberra, yep. Και θέλω κιόλας να σημειωθεί ότι μέχρι σήμερα ο Νίκος, εγώ, η ομάδα μας δηλαδή, έχουμε συγκεντρώσει πάνω από $70,000 για ελληνικά σχολεία, οργανώσεις που φροντούν τους ανάπηρους και τους ηλικιωμένους, ελληνικές ορθόδοξες εκκλησίες που κάνουν υπέροχα φιλανθρωπικά έργα στην Αυστραλία και σε πιο γνωστές φιλανθρωπικές οργανώσεις στην Αυστραλία γενικά. Και γι' αυτό θα ήθελα εκ μέρους του Νίκου να ευχαριστήσουμε όλους όσους χρηματοδότησαν τόσο γενναιόδερα. Όταν λες το μαζέψατε 70.000, εννοείς από τους χορηγούς, από τους sponsors που μαζέψατε 70.000 ή από άλλα πράγματα μαζέψατε 70.000 και τα έχετε κάνει δώρο, τα έχετε δωρήσει? Τα έχουμε δωρήσει, ναι. Για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Παράδειγμα, αν κάποιος έχει πει θα κάνουμε μια χοροσπερίδα και θέλουμε να εισπράξουμε κάτι λεφτά για μια οργάνωση, μήπως έχετε να δωρήσετε μια φωτογραφία μεγάλη, να την κάνουμε auction και τα λοιπά. Να τη βγάλουν σε δημοπρασία. Ναι, στην Καμπέρα είχαμε... Ήταν φωτογραφίες πάλι με εύζωνες ή γενικά φωτογραφίες? Μόνο όχι. Όλο το εύζωνες collection. Φωτογραφίες του Νίκου. Από τους εύζωνες. Από τους εύζωνες. Από την έκθεση αυτή. This is what I went back. This is one of the first things I said to the president was, this is a donation from Australia. To get the exhibition to the 25th of March at the Athens War Museum was a lot of money. The reason why is because of the conversion of the euro. Just getting the exhibition there with tax was over $15,000. Euro. That was a lot of money, import tax. Once they found out it was fine art, the cost went through the roof for just the tax, the freight to get it there, DHL, the insurance. We actually had a night here in Sydney before we went. That was just basic, the fundraiser, and that's where the community came together, as well as the sponsors, to partially get us there. The cost of, with the exhibition in Athens, they gave us the room. They gave us, we had to pay on top other things to make it something special, but it wasn't just, it was the community and ourselves that actually put the money down, but what I'm trying to say is it's more of a community effort. Μια προσπάθεια ευρύτερη λοιπόν της παροικίας, ένα δώρο από την ελληνική παροικία της Αυστραλίας στην ελληνική προεδρία. Νίκο, να σταθούμε λίγο για σε σένα. Πού γεννήθηκες, πού μεγάλωσες? I was born in Nambour in Queensland and I grew up in Brisbane. No photography whatsoever. My first cousin was a Murray Clare. All the top designers in Brussels, he was a photographer, and that's as far as the family went. So, θα μιλήσουμε για τη φωτογραφία, αλλά είπαμε, γεννήθηκες, μεγάλωσες λοιπόν Κουινσλάνδη, right. Σήμερα ζεις στο Σίδνεϊ, οικογενειακός. Ναι. Να υποθέσω ήταν η γυναίκα που αγάπησες που σε έφερε στο Σίδνεϊ. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, οι γονείς σου από πού κατάγονται από την Ελλάδα? Ο παπάς μου είναι Πελοπόννησο και η μάμα είναι Μικρασιάτη. She was born in Australia, but... Η καταγωγή της είναι από την Μικρασία. Την Πελοπόννησο πού ο πατέρας? Αίγιο. Από το Αίγιο λοιπόν, μάλιστα. Ναι. Την επισκέπτεσαι συχνά την Ελλάδα, πηγαίνεις συχνά? Ναι, ό,τι την ώρα. Κάθε χρόνο? Ναι, κάθε χρόνο. Λοιπόν, τώρα θέλω να μου πεις για τη φωτογραφία. Μου είπες δεν υπήρχε και πολλή σχέση. Πώς προέκυψε? How did the relationship with photography come about? When, over the years, I've taken my family over 15 times to Greece. The kids now are 18 and 20. Every year we used to go to στα Κύθερα, γιατί έχουμε σπίτι εκεί και όλη την ώρα είμαστε εκεί. Από εκεί κατάγεται η σύζυγος? Η γυναίκα μου είναι από στα Κύθερα. So we go to Κύθερα all the time. I used to take amazing photos of Kythera.
And back then it was MySpace before Facebook and all that. And people used to always say, you should do something with them. And I never did. It wasn't until my kids started to go to school and I took some photos of them for the 25th of March when they first started here in Sydney. They were Ellos Peridron. We went to Martin Place and I took, for the 25th of March back then, we started at Martin Place. We ended up down the Opera House. The Opera House. And also one time we, at the other, the Opera House was getting renovated. Πίσω από το μεγάλο πάρκινγκ. Ναι. Το Domain. That's it, the Domain. Κατά τη χρονιά που είχε έρθει και η τότε πρωθυπουργός. From there, St. Spirit Julia Gillard. Yes. From there, St. Spirit on College saw the photos and their photographer was on their way out and they asked me, would you like to take photos here? I'm like, okay. So over time I got professional cameras and at that time the Evzonos came out the first time in 2015. It was. Yeah. And over that time, for the 25th of March, the following year, I took that amazing photo of the Sydney Opera House with the St. Spiridon walking in. With the flag. The flags, the Opera House, and the Harbour Bridge. The following year was 2016. Took another amazing photo, and now my reach was starting to go globally, and people were asking me to take photos of events and all that. That's where I started specialising. And then from there on, 2017, Greek City Times, back then it was Greek City Times, they just started the Times, and end of 2016 to 2017, they've heard about me, and they asked me to come to Lady Macquarie's Chair for Mamma Mia. It was one of their outdoor theatres that Greek City Times put on back then. They had all these photographers and I seemed to take a photo again that no one else takes. And that's the gift I have, is capturing, that's my motto, capturing a photo capturing the moment of time where a photo no one seems to get. And that's the gift I have. And they saw the photo and straight away, I think from that, went to the Sydney Festival in 2017, and then it started from there. I was within the media, and then we went to the Australian Open with Greek City Times back in 2019-20. So yeah, and that's how it all. So you had no official training for a photographer? Picked up the camera. It's what we call in Greek αυτοδίδακτος. I think you say it also in English, autodidactic. Or you could just say self-taught. No. Self-taught. Για να καταλαβαίνουν όλοι, Picked up a camera and just knew what it should look like. Yeah. But what he doesn't tell you, αυτό που δεν σου λέει, γιατί είναι έξυπνος, πανέξυπνος, πουλιά στον αέρα πιάνει ο Νίκος, είναι ότι εγώ που είμαι φωτογράφος τώρα πάνω από 30 χρόνια, το μυαλό μου το είχε κάνει καζάνι με τις ερωτήσεις που μου έχει κάνει για και αυτό εδώ, αν το κάνω έτσι και αν το κάνω αλλιώς και αν το παίξω έτσι και αν το παίξω αλλιώς, πώς θα μου βγει και πώς θα γίνει και πώς θα κάνω και πώς θα δείξω. Ρωτάει και τα στεβάζει όλα μες στο νου του. Και μετά έρχεται αυτό το magic που λέμε, που μπορεί να κάνεις σαν να είσαι φωτογράφος τώρα 30 χρόνια, 50 χρόνια, όσο... Αν όμως δεν έχεις αυτό το gift, δεν θα σου βγουν οι φωτογραφίες όπως τις βγάζει ο Νίκος. Είναι δύσκολα. Μάλιστα. Νίκο, σε έχουμε δει να καλύπτεις και πολλά γεγονότα στην παροικία, many events in the Greek community. Σε έχουμε δει και σε sporting events. Τι άλλο σου αρέσει να καλύπτεις ή να κάνεις create, να δημιουργείς με τον φακό σου? What are the things do you like to cover and to create with your lens? Over time, I've shot a lot of the archdiocese stuff and a lot of church stuff. Outside, well, I've had an exhibition with the tennis players. Just recently, I was down at Bondi on the Heron exhibition. We had all the photos of the tennis, my art side of the photos of the tennis. We've obviously had the Evzons collection. I've taken a lot of art photos of church and the Archbishop.
We both did the bishops. We both did the photo. We both did the funeral of Stylianos. I did the inauguration of the. Πώς το λένε? Την ενθρόνηση του, the enthronement, του σημερινού αρχιεπισκόπου του κυρίου Μακαρίου. Yeah, but what I love doing is, once I've captured a moment, is to turn it into an art form, to turn it into something that I think... Αυτό είναι, θέλω να το συζητήσουμε, διότι μιλάμε τώρα για φωτογραφία, αλλά στα ελληνικά το λέμε, είναι λίγο πειραγμένη η φωτογραφία. Δεν είναι αυτό που κάνει το κλικ και βγαίνει αυτό. Μετά εσύ την παίρνεις και επειδή σε βοηθάει το digital age, η ψηφιακή εποχή, τις πειράζεις τις φωτογραφίες. Τι κάνεις λοιπόν? I look at it as a brush, a digital brush. I do not add anything to a photo. I take out dots. I might take out the blemishes on a skin, but I do not... Yeah, I don't add. I don't create something that didn't happen. That's the first thing I do. The next thing I do is create a mood. I create a scene. And then from the scene, I then enhance it, and then I make it come out of the photo. It's all done digitally with a brush. I call it, I'm an artist with a brush, digitally. It's all what I see a photo should look like. And I can do it within about 5 to 10 minutes. If it's a great photo, a hero photo, I might spend a little bit more and go back to it. But the thing is, you've got to sometimes stop playing with the photo and just let it go. That's the hardest thing sometimes when you've taken and captured a great moment, is because you're always picking details. And attention to detail is my forte. The detail I see in my eye, others don't see. Do you make the distinction between a purely newsworthy photograph, and this is coming from the lips of a journalist, or the distinction between that kind of photo and the other, the more artistic form? No, when I do journalism, all my media photos, I'm very lazy. I know what it should look like. I can do it within a minute, and I send it straight, and it's out. It's out in the media. We've published it within... I've taken photos on court of Nick Kyrgios coming out with a special jersey, and I send the photo, and I had to get it off the camera, edit it, make it look amazing, and send it within 5 minutes. It was published. I can do all that. That's my gift. Is I know what a photo should be composed and how it is. But in media, it's very easy because all you need is just the raw photo, make it look nice, compose it, and send it. With my artistic side, I will revisit photos that I know in my head that I've taken through media. And with the Evzones, when I still haven't looked at Athens, but I've taken some incredible photos that we'll take it to America next year. And I haven't gone back and sat when I've got time and turn it into art. That is another... When I'm relaxed... When I've got no commitments and I can just sit and do art. It doesn't take long for me to create it, because once it comes across, like say my table, my monitor, and I see it, and 10-15 minutes it's done. Να πω και εγώ κάτι, Θέμη μου. Ο Νίκος δεν θα πειράξει μια φωτογραφία που δεν είναι... Τη διάσημη φωτογραφία που είπε για το Opera House και όλοι εντυπωσιαστήκαμε. Ναι. Έτσι. Και είναι θεμιτό, διότι εφόσον μιλάει για τέχνη, έτσι όπως ο ζωγράφος βλέπει κάτι και το ζωγραφίζει όπως ο ίδιος το οραματίζεται. Μπράβο. Άρα λοιπόν εκείνο που παρουσίασε με τις μαθήτριες που ήταν ντυμένες με τις αρχαία ελληνικά κτλ. Όλο το σκηνικό, το μάτι σου δεν έβλεπε αυτό. Ο Νίκος έβλεπε με το μάτι του φωτογράφου. Και μας έφτιαξε κάτι καινούριο. Γι' αυτό είπα και εγώ προηγουμένως τη διάκριση μεταξύ news and art. Ναι, η μόνη, Νίκο, the only different approach I have is, and because I've been in journalism 35 years, it's not easy to capture news photos. Trust me. No, it's not. I remember before the digital age, επειδή ήσουν εσύ εκεί, Γιώργο, you probably took about 4 films
easy. For one photograph. Μπράβο σου. So it's not easy. Thank you for saying Και that. καμιά φορά δούλευες όλη νύχτα Yes. για να δώσεις μία μόνο φωτογραφία. Μπράβο. So it's not easy. No. Αυτό θέλω να το πω as respect to my profession and to my colleagues. Yes. The 100% photojournalists. Yes. It's not easy taking a photo and giving it. No, it's not like that. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο. You've been there. Μπράβο, Θέμη. Το έχω δει και Yes. το ξέρω πάρα πολύ καλά. Yes. Ήταν τρομερά δύσκολο για τους φωτογράφους Ήταν. να γράφουν. Και τότε υπήρχε μια τεχνική, το bromides που λέγανε yes. και τα λοιπά. Τα θυμάμαι και εγώ, θα περάσει από εφημερίδες. Yes. Έτσι, ήθελα να το πω αυτό. Τώρα ο Νίκος εδώ, γι' αυτό επιμένω και λέω, σε πολλές από τις φωτογραφίες του κάνει τέχνη. Ναι. Όταν λέω τις πειράζει, Ναι. το λέω με την έννοια του καλλιτέχνη. Ότι μπορεί και τις πειράζει και φτιάχνει κάτι καινούριο, δημιουργεί κάτι καινούριο και μας δίνει. Και θυμάμαι και πόσο εντυπωσιακό ήταν αυτή η φωτογραφία που λέει. Ναι. Την κλέψανε. Πολύ. Πάρα πολύ. Πολύ την κλέψανε. Έτσι, που και αυτό δεν είναι καλό, αλλά εν πάση περιπτώσει. Αλλά ήθελα να σε ρωτήσω, Νίκο, for the equipment you use, any preferences? No, not really. I've just Canon. The only there's Canon, Nikon, there's Sony, there's Leica. I like the Canon because of I look at service too if I've ever got a problem or anything like that. But Canon has the best, my opinion, for mainstream is the glass. Τους κάνεις διαφήμιση τώρα, δωρεάν. Yeah, I know. Yeah. Free advertising. Well, put it this way: to have a Canon, like I'll go back to the Australian Open, which I'm going tomorrow. They have 3 technicians, all their equipment, everything there. I've had problems with my camera. The only reason is because we're shooting in 40-degree heat. Sometimes I might drop it or something. They'll fix it that night. You'll get it back the next morning. Knowing that service, and with CPS, they're just down the road from me, I know there's always backup. So whatever you do in life, you just don't buy a product because it's the Rolls Royce. Will the Rolls Royce be fixed within a day? No. Canon, Canon's not Rolls Royce, but it's very good quality. Like the 1DX is the most media used Canon. The most camera or most media have is the 1DX, which I've got a few of them. But what I'm saying is Canon. It's what I use, yeah. Και φίλες και φίλοι, εγώ θα το πω, δεν πληρώθηκε κανένας από εμάς εδώ για να λέει τη συγκεκριμένη μάρκα ο Νίκος ο Μπουρδανιώτης. Είναι απλώς η μάρκα που ο ίδιος χρησιμοποιεί. Γιώργο, μιας και σε έχουμε μαζί μας, Ναι. εσύ είσαι πολυτάλαντος άνθρωπος. Είσαι και φωτογράφος, είσαι και σύμβουλος επιχειρήσεων, τραγουδάς και τραγουδάς και πολύ καλά. Είχες κάνει και ένα αφιέρωμα στον αγαπημένο μου Γιώργο Νταλάρα. Ναι, και σε έβλεπα στα μάτια όταν τραγουδούσα. Και θέλω να μου πεις μερικά λόγια και για σένα. Εσύ προφανώς έχεις ζήσει και στην Αυστραλία και την Ελλάδα, έτσι? Όχι. Γεννήθηκα εδώ στην Αυστραλία. Την Ελλάδα την γνωρίζω από μακριά μόνο. Έχεις καλό ελληνικό λόγο πάντως, τα μιλάς αρκετά καλά τα ελληνικά. Να είναι καλά οι γονείς μου και το ελληνικό σχολείο. Έπεσε πολύ ξύλο? Λίγο πολύ. Στον Νίκο προφανώς δεν έπεσε. Καθόλου. Λοιπόν, μίλησέ μου για σένα. Πρώτα, πώς θα ξεκινήσουμε? Να μιλήσουμε, μεγάλωσες εδώ στο Σίδνεϊ? Ναι, μεγάλωσα στο Σίδνεϊ, εδώ γεννήθηκα. Εσύ είσαι επαγγελματίας φωτογράφος πολλά χρόνια. Ναι. Έτσι. Ναι. Με γάμους, βαπτίσεις. Ο αδερφός μου ο Φώτης ήταν φωτογράφος αυτές τις μέρες που είχαμε our own labs. Το δικό σας φωτογραφικό εργαστήρι. Ναι, αλλά labs, laboratories. Εργαστήρι. Δηλαδή, ναι. Συγγνώμη. Παρακαλώ. Που τα κάναμε εμείς develop τις φωτογραφίες. Εντάξει, αλλάξαν οι καιροί, πήγαμε προς το digital. Στην αρχή ήταν λίγο δύσκολο να κάνουμε το changeover, αλλά στο τέλος το δεχτήκαμε με ανοιχτές αγκάλες, γιατί είδαμε το τι μπορεί να μας κάνει. Και τώρα η ηχογράφηση που κάνουμε αυτή τη στιγμή εμείς, τα παλιά χρόνια είχα μια κασέτα εκεί μεγάλη και πήγαινε γύρω. Yes. Τώρα όμως είναι όλα ψηφιακά, ηλεκτρονικά, όλα έχουν αλλάξει. Ναι. So αυτό ήταν φωτογραφική. Εγώ σπούδασα business, I majored in marketing. Έχω κάνει graphic design, έχω πάει στη σχολή εκεί, έχω κάνει interior design and, sorry, it wasn't design, it was decorating. Αλλά μαζί τα έχω σμίξει όλα αυτά που ξέρω και άρχισα μια εταιρεία δικιά μου που ονομάζεται Image Smart.
Είμαι commercial image builders. That's what I do. I build the commercial image of my clients. Ως μουσική που ανάφερες και σε ευχαριστώ και σε έχω δει σε πολλές μου συναυλίες και σε ευχαριστώ for your support always. Αυτό είναι ένα hobby. Δεν είναι τίποτα παραπάνω. Το αγαπάω. Έχω γράψει, μελαπιάω δικά μου τραγούδια. Το σέβομαι σαν τέχνη. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Αν δεν υπήρχε η μουσική στη ζωή μου, νομίζω θα ήμουν τρελός. It keeps me sane, που λένε. Mm-hmm. Και μ' αρέσει αυτό που κάνει στη ψυχή μου η μουσική. Και γι' αυτό στα παιδιά μου, παράδειγμα, τους διδάσκω μουσική και τα παιδάκια παίζουν πιάνο. Δεν έχουν αρχίσει την κιθάρα ακόμα. Προσπαθώ για να τους μάθω κιθάρα κιόλας. Δεν με νοιάζει αν γίνουν μουσική φίρμες το ένα και το άλλο. Για μένα δεν ήταν αυτό καθόλου ο σκοπός μου. Mm-hmm. Είναι απλώς σαν φάρμακο της ψυχής, της καρδιάς, του μυαλού. Και είσαι και σε χοροδίες. Ναι. Δεν θυμάμαι τώρα σε ποια ακριβώς, αλλά έχεις περάσει και από χοροδίες. Ναι, εκεί γνώρισα τη γυναίκα μου την Ειρήνη, γιατί ήταν εκείνη σοπράνο και εγώ τενόρος. Σε ελληνική χοροδία? Στο opening ceremony of the Olympic Games εδώ στο Σίδνεϊ. Millennium Choir? Millennium Heritage Choir. Μάλιστα. Ναι. Ήταν ο Θέμος, όχι ο Θέμος, ο George Ellis. Ο George Ellis ήταν μαζί σας. Yes, εκείνος ήταν ο conductor. Περνάνε τα χρόνια γρήγορα. Yes, that's 24 years ago. But who's counting? Τέλος πάντων, εκεί γνώρισα την Ειρήνη. Όλα είναι γραφτά. Είναι και αυτό μια άποψη. Εσύ σαν φωτογράφος, ναι, σκέφτεσαι κάποια στιγμή, δεν ξέρω ποιες είναι οι φωτογραφικές σου ανησυχίες, τα ενδιαφέροντά σου, δηλαδή πέρα από τα επαγγελματικά που κάνεις και σαν φωτογράφος, σκέφτεσαι κάποια στιγμή ίσως να εκθέσεις και δικά σου φωτογραφικά έργα? Όπως είμαι και εγώ στη μουσική, είμαι και στη φωτογραφική. Στο all arts. Mm-hmm. Εγώ προτιμάω να βοηθάω τον άλλον. Ίσως επειδή νιώθω ότι μπορεί να μην είμαι αρκετά καλός για να το κάνω από μόνος μου. Και πίσω από τον άλλο κρύβομαι κι εγώ λιγάκι. Κατάλαβες? Αλλά εγώ προτιμώ και το λέω και το εννοώ, το πιστεύω πραγματικά, ότι προτιμώ να βοηθάω τον άλλον. Σε όλες τις συναυλίες που έχω κάνει έχω καλέσει παιδιά από την παροικία, από μέρη αυτοί που θέλουν να βγουν στο κοινό να δείξουν τη τέχνη τους. Το έργο και το ταλέντο τους. Και το ίδιο ήταν με τον Νίκο. Όταν ήρθε και μου λέει, Γιώργο, τι θα κάνουμε, τι μπορώ να κάνω. Το είπα ότι πρέπει να γίνουν αυτές οι φωτογραφίες που λέω, αυτό που ξέρω ότι δεν θα κάνεις είναι θα αφήσεις αυτές τις φωτογραφίες σε ένα hard disk drive και θα κάθονται εκεί. Να κάθονται να μαζεύουν σκόνη. Λέω, ο κόσμος πρέπει να τα δει. Όχι μόνο εδώ στην Αυστραλία, αλλά παγκοσμίως. Πρέπει να τα δει. Προπαντός στην Ελλάδα. Δεν το είχαμε συζητήσει και δεν το περιμέναμε να καλεστούμε να δείξουμε την έκθεση αυτή στην Ελλάδα. Δεν το είχαμε σκεφτεί, ούτε καν το είχαμε συζητήσει. Απλώς είπαμε θα ήταν ωραία μια μέρα αν παρουσιάσουμε στην Ελλάδα. Εγώ θέλω να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήρθατε εδώ στο στούντιο, στο Ραδιοθάλαμο. Πάρα πολύ. Μπήκατε στον κόπο. Να ευχηθώ καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε. Ευχαριστώ, Θεέ μου. Εσύ το αναγνώρισες, ίσως γιατί πολλά χρόνια αναμειγνύεσαι στην παροικία, και η ραδιοφωνία SBS, το ελληνικό πρόγραμμα, στο μέτρο του δυνατού και του εφικτού έχει υποστηρίξει την πορεία σου. Ναι. Και βέβαια θα σας υποστηρίξουμε και σε ό,τι άλλο δημιουργείτε. Να είστε καλά και εσείς και οι οικογένειές σας. Ευχαριστούμε. Και εδώ θα είμαστε να ξαναμιλάμε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε.